αποτελεί ένα από τα δυσκολότερα αντικείμενα στην πισίνα, η άπνοια. Είναι εκπαιδευόμενοι κολυμβητές μάχης, στελέχη ειδικών δυνάμεων και ειδικών επιχειρήσεων. Στο ομώνυμο σχολείο των 4 εκπαιδευτικών εβδομάδων θα μάθουν να μένουν κάτω από το νερό έως και 3 λεπτά. Θέλουμε να έχουμε καλή εξοικείωση με το νερό. Είναι απλά τα πράγματα. Οι κολυμβητές μάχης είναι εκείνα τα στελέχη που ηγούνται ενός τμήματος που εκτελεί αμφίβια επιχείρηση για την προσέγγιση εχθρικής ακτής ή βρεχονησίδας. Θα είναι η προπομπή αυτοί που θα βγουν στις εχθρικές ακτές για να προετοιμάσουν το έδαφος για να βγουν και το υπόλοιπο τμήμα. Είναι άνθρωποι πολύ γυμνασμένοι, εξοικειωμένοι με το νερό και αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε τώρα εδώ στην εκπαίδευσή τους. Στις βασικές τακτικές κολύμβησης, η μίμηση της κίνησης των δελφινιών με δεμένα χέρια και πόδια και το λεγόμενο πλάγιο. Είναι η πλέον επιχειρησιακή κολύμβηση για κάποιον που είναι νύχτα, που δεν έχει φωτισμό και πηδάει μέσα στο νερό από τη βάρκα με καιρικές συνθήκες που δεν είναι κατάλληλες, με αέρα, με κυματισμό κτλ. Πρέπει ο ένας να είναι κοντά στον άλλον, να είναι πλάγια, γι' αυτό λέγεται και πλάγιο, να βλέπει ο ένας τον άλλον και να είναι κοντά. Όμως δεν θα είναι ποτέ ικανοί στο νερό αν πρώτα δεν χτίσουν άριστη φυσική κατάσταση, όταν είναι δεδομένο πως από τη στιγμή που θα πέσουν στο νερό και μέχρι την ακτή θα χρειαστεί να διανύσουν απόσταση τουλάχιστον 1 χιλιομέτρου με καταδυτικό εξοπλισμό και οπλισμό. Ξεχνάμε κούραση, τα δίνουμε όλα. Μπράβο! Είναι αρκετά απαιτητικό σχολείο που κάθε μαθητής πρέπει να έχει κάποια βασικά στάδια και να πιάνει κάποια βασικά όρια και στο κολύμπι και στην ξηρά, έτσι ώστε να εκμεταλλευτεί αυτή τη βάση που έχει, έτσι ώστε να εξελιχθεί και να γίνει καλύτερος και ατομικά και κατά επέκταση επιχειρησιακά. Το συγκεκριμένο κολυμβητήριο τηρεί όλες τις προϋποθέσεις και είναι ένα απολύτως ελεγχόμενο περιβάλλον. Εδώ πέρα οι μαθητές εκπαιδεύονται με ασφάλεια για τα αντικείμενα που θα κάνουν αργότερα στη θάλασσα. Από το κολυμβητήριο μάχης στην ευρύτερη θαλάσσια περιοχή των εγκαταστάσεων του κέντρου, οι κολυμβητές μάχης συνεχίζουν εδώ τα αντικείμενα εκπαίδευσης, προσομοιώνοντας πια το πραγματικό περιβάλλον στο οποίο καλούνται να επιχειρήσουν, τη θάλασσα. Εκπαιδεύονται στην άφεση από πλωτό μέσο, στην πορεία επιφανείας, την αξιοποίηση των καιρικών συνθήκων όπως το κύμα και τελικά την προσέγγιση και εκαθάριση ακτής. Έχει ξεκινήσει από το 2019 και το ποσοστό επιτυχίας ανέρχεται στο 90%. Δίνει όλα τα εφόδια στους εκπαιδευόμενους να ολοκληρώσουν την εκπαίδευση χωρίς τραυματισμούς και με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τους επιτυχώντες αυτού του σχολείου θέλουν να έχουν στο δυναμικό τους οι αμφίβιες μοίρες των νησιών μας, αλλά και οι ομάδες υποβρυχίων καταστροφών στις εξειδικευμένες αποστολές τους, αφού πλέον αποτελεί και απαραίτητη προϋπόθεση για το σχολείο των βατραχανθρώπων.